Καλώς ήρθατε στο πρώτο μας vlog στο YouTube. Oh yes. Σήμερα είναι 28/8 η ώρα 12 παρά 7 λεπτά. Αλλάζει σε λίγο η μέρα Και έρχεται η μέρα που πετάμε. Που πάμε στην Ιταλία για να δούμε τα αγόρια. Εμείς τώρα θα οδεύουμε να κοιμηθούμε, οπότε είπαμε να βγάλουμε λίγο Το intro, ας πούμε. Επίσης ρωτήσαμε στο Instagram για το άμα θέλετε να δείτε μόνο του event ή γενικότερα το όλο μας ταξίδι, και είπατε ότι θέλετε να δείτε όλο μας το ταξίδι, οπότε θα σας κάνουμε ό,τι μπορούμε vlog. Ό,τι μπορούμε vlog, γιατί δεν θα μας αφήσουν όλα στα fan meet, αλλά θα σας πάρουμε σε όλο μας το ταξίδι. Oh yes. Και θα τα πούμε αύριο το πρωί. Γεια σας! Γεια σας! Εδώ είμαστε σε κατάσταση προετοιμασίας. Είναι η επόμενη μέρα. Εδώ είναι η Μαριαλένα που βάφεται. Εγώ αγχώνομαι. Έχω πάει να ξεράσω 5 φορές το έκρηστη. Πονάει η κοιλιά. Την πονάει η κοιλιά της τη Μαριαλένα. Δεν κάνει focus η κάμερα. Δεν κάνει focus. Ακούμε Καουτάν φυσικά. Εδώ είναι τα πράγματά μας κάτω. Και άλλα 30 εκεί πάνω. Και άλλα 30 εδώ πάνω. Παντού είναι τα πράγματά μας. Τι άλλο? Σε λίγο θα φύγουμε. Σε λίγο φεύγουμε, ξέρω εγώ. Κάνε με φόβο. Έλα. Δυσκολεύεται. Δυσκολεύεται η κάμερά μου λίγο. Δεν έχει μπαταρία. Κλείστο! Βρισκόμαστε στην τοποθεσία λεωφορείο. Βρισκόμαστε στην τοποθεσία λεωφορείο. Και οδεύουμε προς Πειραιά. Πειραιά για να πάρουμε το προαστικό. Μάλιστα. Α, ωραία. Δεν φαίνεται τίποτα. Βαλίτσες, πάμε απέναντι. Παιδιά, μόλις μπήκαμε στο προαστιακό. Ελπίζω να ακουγόμαστε εντωμεταξύ. Δεν ξέρω. Α, καλά. Δεν έχουμε φύγει ακόμα, φεύγουμε και 44. Δεν μπορώ με αυτό το έγκλε. Έγκλε. Στο διέγκλε η κατάσταση αυτή τη στιγμή. Φτάσαμε. Η άλλη γιατί φεύγει. Παιδιά, τέλειο πλάνο. Είμαστε εδώ παιδιά με τον Μίνγκιου, βρήκαμε τον Μίνγκιου στο αεροδρόμιο. Εδώ με τη Μαρία και βρήκαμε και τη φίλη μας τη Λίλιαν. Πώς νιώθετε? Μιστάζω λίγο. Εσύ πώς νιώθεις? Εγώ τι να πω? Από τις 9 η ώρα ταξιδεύω. Μας έκλεισε τις πόρτες και δεν προχωράει ο μπρο. Ναι, αλλά έχει air condition. Έστω. Κι άλλο ένα εκεί. Αυτή τη στιγμή
Η Μαριαλένα ακούει μουσική. Βασικά δεν ακούω μουσική ακόμα, περιμένω να αρχίσει για να βάλω το κάντι σου. Γιατί μας θυμίζει ένα παιχνίδι από το αλλού. Αυτό το ψηφινάει. Το Mega Mix. Το Mega Mix, ναι. Τώρα κλείσανε όλες τις... Κλείνανε σιγά σιγά, έχουν κλείσει όλες τις πόρτες, τα τέτοια. Εν τω μεταξύ είμαστε... Ναι. Είμαστε στο παράθυρο. Θέλει να κάνεις focus εδώ στο παράθυρο. Στο παράθυρο. Να πιέζομαι. Όχι παιδιά, αρχίζει, το νιώθω. Η Λίλιαν βλέπει τέτοιο. Χαιρέτα. Βλέπει live. Την απογείωση δεν θα τη βγάλω εγώ, παιδιά, θα τη βγάλει η Μαρία, εγώ έχω χεστεί πάνω μου. Καθώς κάτι άξιτος κάπως από προηγούμενη πτήση. Θα κινήσουμε στα επόμενα λεπτά, χρόνος πτήσης 1 ώρα και 40 λεπτά για τη Ρώμη. Καλώς ο καιρός στη διαδρομή, κάποιες ελαφρές αναταράξεις στο τελευταίο τμήμα της διαδρομής μας και στη Ρώμη. Αυτή τη στιγμή ο καιρός αναφέρεται με λίγες τοπικές νεκρώσεις, θερμοκρασία τάφους 27 βαθμούς, με αστερίσμο του ιδιωτικούς ανέμους. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε μαζί μας, ευχόμαστε να γίνουμε πολύ ευχαριστήσει. Ladies and gentlemen, good afternoon from the flight. You can speak my name is Aristopoulos Karamanidis, on behalf of my crew at the GNR to welcome you aboard this flight 654 to Rome Fiumicino. To prevent the delay, the delays to the late arrival of this aircraft on the previous flight. And now ready to start, we check that approximately 1 hour. Φεύγουμε παιδιά! Δεν θα είμαστε Ελλάδα, δεν θα ακουμπάμε φλόρ Ελλάδα. Εντάξει, μπράβο. Όχι, δεν ξαναγυρνάω. Εγώ δεν έρχομαι πάλι πίσω στην Ελλάδα. Χάλια είναι. Έλα μωρέ. Όλοι έχουν μέζον τέτοιο, Cabin crew, prepare for departure. Κάτι είπε departure. Χαμηλό departure. Τι χαμηλό departure, ρε. Δεν καταλαβαίνω τι λέει ο μπρο. Γίνεται να μιλάει ελληνικά καλύτερα. Δεν καταλαβαίνω με την προφορά σου, μπρο. Δεν καταλαβαίνω. Δεν μπορώ να έχω σταθερή την κάμερα. Δεν έχει σταθερότητα να το πάρεις. Η μαμά μου έχει ξαναπάει με αεροπλάνο. Έλα δεν με πήρε, γιατί δεν είχα γεννηθεί. Ωραία φίλε. Κοίτα πόσο πάνω είμαστε μπρο. Έλα να βλέπω κι εγώ. Είμαστε στην Κέρκυρα. Δεν φαίνεται καν. Είμαστε σε σύννεφο μέσα, δεν έχει. Αλλά φτάσαμε στην Ιταλία. Μέσα, πολύ γρήγορα, πολύ γρήγορα. Ισχύει. Φτάσαμε γρήγορα. Ήτανε τελικά πολύ πιο σύντομο. Από ό,τι περίμενα. Πρέπει να ξαναφτιάξω τα πράγματά μου τώρα. Είμαι άνθρωπος, εκεί θα μπορεί να δούμε τους άντρες τώρα. Άμα είμαι στο ξενοδοχείο για πρόβα. Αχ, το χέρι μου. Έχω μία πληγή στο χέρι και λίγο τι κοπανάω. Εν τω μεταξύ. Έχω κάτω. Περίμενε. Πού είναι? Έχει πέσει ο φως. Εδερμάτος. Είναι ο φως. Εκεί κάτω έχει πέσει. Κάποια στιγμή απλά πατάω κάτι γλιστερό και λέω είναι αυτό. Και κοιτάω κάτω και ήταν φως. Πάμε! Οπότε και το πάρει. Sorry, guys, for the end, the pasta? Yes, the window. Okay, thank you. Πότε πάσα? Θα γι' αυτό. Παιδιά, θα το πάρω τώρα. Ευθεία. Ωραία.
Περιμένουμε να πάρουμε τα εισιτήριά μας. Βρισκόμαστε σε κατάσταση άθλια από το ταξίδι, γιατί Ειδικά εγώ. ναι, εκούναγε πάρα πολύ, δηλαδή ήταν αισχρό. Ήταν πάρα πολύ αισχρό. Τουλάχιστον πλησιάζουμε, είναι περίπου η ώρα μας θα μπούμε, οριακά. Οπότε, να δείξουμε λίγο και το χώρο εντωμεταξύ. Αυτή τη στιγμή αυτός είναι ο χώρος. Σατάκ στην Πολύμνια. Είμαστε οριακά να πάρουμε τα πάσα και τα φρίμπι, παιδιά. Εδώ, δεν θα μας δίνει κάρτα. Τι κάνω. Αυτά μετά από τους φάτσους. Μόνο άμα μας δώσουν Φωτοκάρτα. Μόνο και πώς. αύριο. Αύριο. Δεν τα παίρνουμε τώρα. Όχι. Αυτά, πήραμε τα πάσα μας. Πήραμε ούτε τίποτα. αλλά δεν τα πήραμε, παιδιά, το high touch, αλλά δεν πήραμε. Τουλάχιστον θα τους δείτε τον δρόμο. Βενζινάδο. Πάμε. Κάνουμε... Ήρθαμε στο ποτέλ, παιδιά. Έλα, μπρο. Τι είναι αυτό? Άνοιξε κανένα φως, ρε μπρο. Τι? Το μπάνιο. Τι μάλιστα. Δείξα το μπάνιο που είναι πρώτο εδώ. Θεέ μου. Έλα, πούκικο, Ω, γλυκούλη. Με τρομάζει πολύ οι ζωγραφιές. Είναι και μέσα εδώ, καθαρά είναι. Οκ. Τίποτα καθαρά είναι. Εδώ είναι. Έχουμε βραστήρα. Αχα. Έχει και τηλεόραση που είναι και πάρα πολύ μεγάλη. Αλλά πολύ μεγάλο κρεβάτι όμως, Ναι, είναι δύο κρεβάτια μαζί. Οχ. Είναι ενωμένα για κάθε. Έχουμε και ορλόσωμα καφέ. Τέλεια. Απ' έξω τι θέα να δούμε. Έχουμε και air condition. Είναι στους 25 βαθμούς. Οκ, δεν έχω. Α, έχουμε θέα. Έχουμε τέτοιο. Είναι εκείνη παραλία. Τραπεζάκι. Εδώ δεν ξέρω τι είναι. Ασχολίαστα. Ένα σπίτι. Ναι, λες και είμαστε στο κερατσένι. Αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Άντε, bye. Όχι. Καλημέρα. Είναι πρώτη μέρα στην Ιταλία. Έχει καλό καιρό. Σχετικά. Έχει, καλά τώρα που ανεβαίνει ο ήλιος, κάνει πιο πολύ ζέστη. Φυσάει λίγο. Καλά, είμαστε και δίπλα στη θάλασσα εμείς, οπότε λογικό να φυσάει. Μισό να σας δείξω και view. Το view μας από το μπαλκόνι που έχουμε είναι η θάλασσα. Να, τη θάλασσα. Και είναι very nice. Έχει λίγα κύματα, φυσικά. Καλά, τώρα έχει αέρα γι' αυτό. Αλλά είναι πολύ ωραία. Και yes. Εχθές δεν κάναμε το βράδυ vlog γιατί πήγαμε απλά να φάμε και κοιμηθήκαμε γιατί ήμασταν τέρμα κουρασμένες, περιμέναμε πάρα πολύ ώρα στο queue. Βασικά, κάναμε περίπου στο waiting room κάνα 20 λεπτό και μετά στην ουρά πάλι κάνα 20 λεπτό όρθιες αυτή τη φορά. Οπότε κουραστήκαμε αρκετά και απλά πήραμε ένα ταξί και γυρίσαμε. Κάναμε check-in και πήγαμε να φάμε και μετά πέσαμε ξερές απλά, οπότε δεν βγάλαμε κάτι. Όποιος θέλει να δει τι φάγαμε ή κάτι τέτοιο, ξέρω εγώ, διάφορα, ανεβάσαμε στο Instagram και το δικό μου και της Μαριαλένας. Ψέματα, η Μαριαλένα και η Λίλιαν, δεν ξέρω όποιος ακολουθάει τη Λίλιαν. Εσύ δεν έχεις ανεβάσει ακόμα όντως. Ναι, αφού τα ανεβάσει. Καλά, θα τα έχετε δει εσείς μέχρι τότε. Η Μαριαλένα εδώ ετοιμάζεται, μισό να σας τη δείξω. Παιδιά, προσπαθώ να κάνω τα μαλλιά μου να γυρνάνε στο τέλος, αλλά δεν μπορώ γιατί αυτή η μπουκλωτιέρα είναι από το 1821. Έχουμε κάνει εδώ μια πατέντα, ξεκρεμάσαμε τον καθρέφτη από εδώ και τον έβαλε εκεί, γιατί έχουμε αυτή την μπρίζα εκεί πέρα και αυτή εδώ η μπρίζα δεν δουλεύει για κάποιο λόγο, οπότε απλά το βάλαμε εκεί και κάναμε αυτή την πατέντα.
Όλα τέλεια. Επίσης περιμένουμε τη Λίλιαν. Δεν ξέρω, περιμένουμε τη Λίλιαν να έρθει. Μπορεί να στέλνει μήνυμα. How do we start that song? Natachai is my name. Who wrote that song? Is it a real song? One more time. Μόλις γυρίσαμε. Αυτό φόρεσε η Μαρία, αυτό φόρεσα εγώ. Κάτσε να σε βγάλω ρε. Σαν κακόμοιρα είμαι αυτή τη στιγμή. Τέρμα. Μου έχει φύγει και όλη η μάσχαρα από το κλάψιμο. Κλάψε λίγο ακόμα να σε δούμε. Δεν είμαι ο first. Ωραία, λοιπόν, τώρα θα σας δείξουμε τι πήραμε στο πάτωμα. Από το σούπερ μάρκετ. Σούπερ μάρκετ Μπάση Φίζη. Ένα προσπέκτους για σου. Πήραμε ένα προσπέκτους άσχετο με pokeball. Είναι επειδή έχει ασιάτικο. Ναι. Όχι, είναι pokeball έχει αυτό. Α, τέλειο. Το μαγαζί. Απλά το βρήκαμε εκεί στον δρόμο και το πήραμε. Τι πήραμε? Πήραμε ένα σάντουιτς με σολομό. Και τώρα τι άλλο έχει? Τι κρέμα λέει κάνει αυτό. Τι κρέμα έχει, δεν γράφει. Απλά λέει σολομός. Ναι, το είπαμε, το παίξαμε αυτά τα σολομό στο TikTok που βάζουν και τρώνε. Ναι.
τα σολομό, ξέρω εγώ εκεί μέσα. Πήραμε αυτά εδώ να δοκιμάσουμε, που τα λένε σιόκ. Ναι. Σιό αυτό. Νόμιζα ότι θα έλεγε τσέρι, ξέρω. Που είναι κάτι μπισκότα με σοκολάτα και κρέμα. Που λένε ότι Θέλω πάρα έχει πολύ. κρέμα. Θέλω να δω τι είναι αυτό, αλήθεια τώρα όμως. Όντως. Πήραμε μια μαρινάρα εδώ πέρα που έχει καβούρι, πίτρες, πώς το λένε, χταπόδι, διάφορα τέτοια. Ναι. Φέτια, όλα Είναι ωραία. από εδώ εντωμεταξύ, λογικά. Ναι. Γιατί μένουμε στη θάλασσα και έχει πάρα πολλά ψάρια εδώ. Ναι, έχει μόνο ψαρικά εδώ πέρα, έχει ταβέρνες. Πήραμε λίγο ελαιόψαμο. ψωμάκι. Ένα ελαιόψαμο. Φασόγια με καρότα βραστά. Και κάτι άλλο πρέπει να έχει μέσα. Τι τράβαγα το σύνορα, τράβαγα κάτω, ναι. Ναι, δεν ξέρω. Και κάτι άλλο έχει μέσα που δεν είδα τι είναι. Εντάξει. Ναι. Και άλλη μια σαλάτα. Με μακαρόνια, σπανάκι, τυρί, φουντούκια. Σαλατίτσα. Και φέτα. Σαν φέτα, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω τώρα τι τυρί είναι. Λέει ότι είναι, πρέπει να το βάλεις 1 λεπτό στα μικροκύματα. Δεν έχουμε μικροκύματα, αλλά θα το φάμε. Και καλά για να ζεσταθεί, μωρέ. Ναι, εμείς μέχρι να περπατήσουμε από εδώ με τον ήλιο που έχει βράστερ. Δεν έχει το ίδιο ήλιο βέβαια με την Ένα Ελλάδα. νερό, κανονικό νερό. Πώς το λέμε. Χωρίς αυτά εδώ πέρα, μέσα στο ψυγείο γεμάτο νερά. Sparkling. Με ανθρακικό νερό. Ανθρακούκο και ένα κεφίρ. Για να δοκιμάσουμε, γιατί πίνουμε πολλά στην Ελλάδα, να δούμε πώς είναι τα Ιταλικά. Ροδάκινο, passion fruit και μήλο. Θα δείξω πώς θα πάει αυτό. Θα δείξω πώς θα πάει αυτό. Αυτά. Πάμε να φάμε. Πήγαινε να κάτω στο κρεβάτι λίγο. Πες ότι καθόμαστε. Κάνε μπλα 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 μπλου. Μπλα μπλα μπλα, μπλε μπλε μπλε, μπλου μπλου μπλου, μπλου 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 μπλου. Σα Πάολο. Τώρα έχουμε έρθει να πάρουμε το άλλο. Πάμε. Πού θα κατέβουμε? Στο Κολοσσέο. Στο Κολοσσέο. Ωραία. Και μετά? Εσύ έχεις το πρόγραμμα το σημερινό. Και μετά δεν ξέρω, το έχω στο κινητό μου, δεν θυμάμαι. Ωραία. Καλέ, πού είμαστε? Καλέ. Πέτρες. Δεν μπορώ. Κοιτάξτε, τεράστιο, παιδιά. Τεράστιο. Τέλεια. Φεύγουμε. Τώρα κάποια από αυτά πήρε παγωτό ντάν. Είσαι αυτό, είσαι αυτό, είσαι αυτό εδώ. Αλλά δεν έχουμε ιδέα σε ποιο. Γιατί έχει Όλα τζελάτο. Όλα τα τζελάτο εδώ είναι. Α, ευθεία. Είμαστε εδώ που βγάλε φώτο ο Μίξ. Ήταν εκεί. Και εμείς είμαστε εδώ. Και εμείς ήμασταν εκεί πιο πριν. Ναι, βγάλαμε φωτογραφία ίδια. Πού πάμε τώρα? Είναι από το στο story μου. Απλά αυτός την έχει κάνει edit και έχει αλλάξει το φωτισμό. Θα την κάνω κι εγώ μετά. Ναι.
Πώς πάει το τραγούδι? Βάρκα στο γυάλο. Τι λέει? Κάτω στο γυάλο, κάτω στο περιγυάλι, κάτω στο γυάλο. Να το βγάλω το βίντεο. Βίντεο. Ασκληπιεί Σωτήρη. Όχι, Ασκληπιόη Σωτήρη. Ο Ασκληπιός είναι. Τι λέει ρε? Εδώ παιδιά, βλέπετε τον βαρκάρι μου. Είμαι σε private boat αυτή τη στιγμή. Θα στη γυμνάζια εμένα, παιδιά. Σου φτάνει και κάνω εγώ μπράτσα και πρέπει να ξαναγυρίσω κιόλα. Μέσα σε 10 λεπτά. 20. 20 έχουν περάσει ήδη 10.